Άνοιξε καφέ! Κάτι παίζει κασκάρτα και με άγγιζε τρόπο. Κάνε κάτι για σένα που να λύσεις τον κόπο. Τηλεφώνησέ μου, ίσως νιώθω έτσι κι εγώ. Τηλεφώνησέ μου, να μας βγει σε καλό. Τηλεφώνησέ μου, κι ίσως να μάθω που ζητάς. Τηλεφώνησέ μου, δεν έχεις άλλο πει, είσαι το ψέμα σου, εχμάλωτη. Δεν έχεις άλλο πει, είσαι στο ψέμα σου, εχμάλωτη. Το σήμερα γάμος γίνεται πως πρέπει να πούμε. Έβαλα ό,τι. Τα χέρια σου αν ήταν να πεθάνω, θα έρχονταν να ετούνη τη στιγμή. Αν δεν μπορείς και τελειώνεις τη ζωή μου, που τόσο όμορφη την έκανες εσύ. Αν δεν μπορείς και τελειώνεις τη ζωή μου, που τόσο όμορφη την έκανες εσύ. Περιττό να σου πω πως πεθαίνω, περιττό να σου πω δεν ζω. Να σε δω μια στιγμή προλαβαίνω, να σε δω μια στιγμή πριν χαθώ. Μαυρίλη χαραμίζεσαι. Και ξαφνικά και ξαφνικά. Του πεις παραμάζουμε κι άλλο. Θα μας κεράσει. Λοιπόν, όχι, φτάνει. Ο γαμπρός που νύπνη είναι, νύπνη ο γαμπρός. Όχι ρε. Πάρ' το μπουκάλι, πάρ' το μπουκάλι. Πάρ' το μπουκάλι. Όχι ρε, δεν το κάνεις ρε. Να πιάσεις το φορές, ρε. Ένα σφινάκι θα πάρει. Όχι παραπάνω από 10 λεπτά, δεν κάνει ο οργανισμός. Εγώ του φέτα δεν θέλω. Μαράκα, τα πατρεύεις τα παιδιά από τώρα. Λοιπόν, δεν τα πατρεύεις από τώρα. Παναγιώτη, βλέπω τις δηλώσεις. Αξτής, τις δηλώσεις σου λίγο. Ένα πολιτικό, παιδιά, ένα Νατάσα. Έχουμε και πολιτικό γάμο. Ένα πολιτικό θα κάνουμε τώρα και μετά θα πάει θρησκευτικός αύριο. Πάτε πίσω το τραβέλ, τις απόκρινες, πάτε πίσω και ένα κανονικό ζευγάρι. Ενώπιον όλων εδώ τώρα, φίλων, συγγενών, Δημήτρη, θα παρακαλώ πάρα πολύ στην ιδέα σου. Δέχεσαι την Νατάσα και η γυναίκα σου, για σε λίγο, να σας φορήσει ο θάνατος σε όλη τη ζωή. Ξέρω τι λέω, έτσι λέει ο νόμος. Νατάσα, δέχεσαι τον Δημήτρη για σύζυγο να σας φορήσει ο θάνατος. Δέχεσαι. Μια φιλάρα εδώ. Με την εξουσία που με δίνει ο νόμος και η πολιτεία στο νομικό ζευγάρι τελείωσε! Τώρα παίξε παινιές. Οπότε άλλο Παναγιώτη, τι ώρα έπρεπε να δουλεύεις αύριο? 5. Όπα φτάνει. Λοιπόν, μετά το πολιτικό αύριο πάμε θρησκευτικό. Πάμε από το θέμα. Πάμε αξίζει τη γειτονιά, πάμε άντε. Στη γειτονιά καλά λέει.